μαζευτήκαμε εδώ πέρα στο σημερινό της αγάπης. Και αυτό το σημερινό, αγαπητοί μου, το ονομάζουμε της αγάπης. Επειδή ο Χριστός σταυρώθηκε και αναστήθηκε για την αγάπη των ανθρώπων. Ναι, αγαπητοί μου, για την αγάπη του ανθρώπου ο Χριστός σταυρώθηκε και αναστήθηκε. Και έτσι αυτός ο σημερινός που λειτουργούμε σήμερα ονομάζεται σημερινός την αγάπη. Ο Θεός μας για την αγάπη ήρθε να λυτρώσει και να ελευθερώσει τον άνθρωπο από τα δεσμά του διαβόλου, από την αμαρτία, από τους σκότους. Να διαβάσει τον άνθρωπο στην αρετή, στο παράδεισο, στο φως του Χριστού, στο φως της Αναστάσεως. Αυτή την αγάπη που έχει ο Χριστός, αγαπητοί μου, προς την ανθρωπότητα απλώνεται σήμερα σε όλη την οικουμένη. Δεν υπάρχει κράτος, δεν υπάρχει έθνος, δεν υπάρχει κουλτούρα, δεν υπάρχει χρώμα ή γλώσσα που αυτή η αγάπη σήμερα που απλώνεται σε όλο τον κόσμο, σε όλη την οικουμένη. Και γι' αυτό σήμερα οι Άγιοι Πατέρες με μεγάλη σοφία ορίσανε να διαβάζουμε όλα τα Ευαγγέλια τα σημερινά σε διάφορες γλώσσες. Να μπορεί αυτός ο σημερινός της αγάπης να απλωθεί σε όλες τις γλώσσες που μιλούν οι άνθρωποι. Αλλά αγαπητοί μου, αυτή η αγάπη που σήμερα απλώνεται σε όλη τη γη είναι, αγαπητοί μου, η αγάπη, αγαπητοί μου, που έχει ο Θεός προς τον άνθρωπο. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει αγάπη, ας πάρουμε ένα μικρό χωρίο από το βιβλίο του Αγίου Άννου του Κλίμακος. Και μέσα σε αυτό το Άγιο βιβλίο του Κλίμακος μας ανεβάζει σκαλοπάτι στην αρετή. Και ποιο είναι το τελευταίο σκαλοπάτι της αρετής? Είναι, αγαπητοί μου, η αγάπη. Αφού λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Κλίμακος, λέει, αυτός που θέλει να μιλεί για την αγάπη είναι σαν να επιχειρεί να ομιλεί για τον ίδιο τον Θεό. Ναι, αγαπητοί, όταν ομιλούμε για την αγάπη, μιλούμε, αγαπητοί μου, για τον ίδιο τον Θεό. Και σήμερα αυτός ο σημερινός της αγάπης, σήμερα, αγαπητοί μου, εμείς κάνουμε αυτό το σημερινό για την απέραντη αγάπη που έδειξε ο Θεός προς τον άνθρωπο. Ναι, αγαπητοί μου, να σκεφτούμε και κάτι άλλο. Πολλές φορές από το θόρυβο του κόσμου ξεφεύγει το μυαλό μας στα κοσμικά και δεν σκεφτόμαστε αυτά τα θεϊκά, αυτές τις μεγάλες εορτές που εορτάζουμε, αυτές τις μεγάλες πανηγύρες, αυτή η μεγάλη ημέρα της Αναστάσεως. Και πρέπει λίγο να σκεφτούμε και αυτά τα πνευματικά που φέρουν ωφέλεια στη ψυχή. Και τι πρέπει να σκεφτούμε? Ότι η αγάπη του Θεού είναι απέραντη, δεν τελειώνει ποτέ. Και να σκεφτούμε, αγαπητοί μου, ότι ο Αδάμ αμάρτησε και απέθανε από την αμαρτία. Αλλά ήρθε ο Χριστός, απέθανε ο ίδιος, γιατί ο αναμάρτητος για τις αμαρτίες τις δικές μας. Πού να χωρέσει συλλογική ανθρώπου? Ο Αδάμ αμάρτησε
και απέθανε για την αμαρτία. Ο Χριστός, ο Θεός, ο αναμάρτητος, απέθανε και αυτός ο ίδιος να ξεπλύνει αυτή την αμαρτία. Αφού, αγαπητοί μου, άμα προχωρήσουμε ακόμα μέσα σε αυτή τη σκέψη ότι ο Θεός έπλασε τον ίδιο τον άνθρωπο και γι' αυτό τον άνθρωπο που έπλασε ο Θεός απέθανε, ο αναμάρτητος, και έχισε το αίμα για να ξεπλύνει την αμαρτία της ανθρωπότητας. Αυτή είναι η απέραντη αγάπη του Θεού προς την ανθρωπότητα που σήμερα εορτάζουμε σε αυτό το σπερινό. Αλλά, αγαπητοί μου, πρέπει και κάτι άλλο να σκεφτούμε. Ναι, ο Θεός έδειξε μεγάλη αγάπη προς την ανθρωπότητα, προς εμάς. Αλλά, αγαπητοί μου, κι εμείς έχουμε καθήκον να δείξουμε κι εμείς αγάπη προς τον άνθρωπο μας. Ναι, προσπαθούμε, αγαπητοί μου, και κρατάμε την Ορθοδοξία. Προσπαθούμε να κάνουμε τις θυσίες μας, τις προσευχές μας, να εξομιληθούμε, να λειτουργηθούμε. Αλλά δυστυχώς αυτό το δεύτερο καθήκον, ότι πρέπει εμείς να δείξουμε σε αυτά τα πλάσματα του Θεού, και εμείς πρέπει να δείξουμε την αγάπη που δυστυχώς στηρούμεθα πάρα πολύ, αγαπητοί. Και πολλές φορές κορυδεύουμε τον ίδιο τον εαυτό μας. Όταν λέμε αγαπάμε τον Θεό και δεν αγαπάμε τον πλησίο, μετά κορυδεύουμε τον ίδιο τον εαυτό μας, γιατί όποιος δεν αγαπάει τον πλησίο δεν αγαπάει τον Θεό, αγαπητοί. Και έτσι σήμερα αυτός ο σπερινός είναι που ο Θεός δείχνει αυτή τα απέραντη αγάπη, αλλά, αγαπητοί μου, σε αυτό το σπερινό ο Θεός μας λέει, εγώ κατέβηκα στη γη, εφόρεσα στάχτη, επέρασα όλη αυτή τη μεγάλη εβδομάδα τα πάθη, εδίψησα, επώνησα, εσταυρώθηκα για την αγάπη για σας. Εσείς δεν πρέπει να δείξετε αγάπη στους άνθρωπος. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, σήμερα αυτή η μέρα είναι να δείξουμε εμείς Ορθόδοξοι η αγάπη αναμεταξύ μας, αγαπητοί μου. Όταν, αγαπητοί μου, ο άνθρωπος δείχνει αγάπη στον Θεό, όταν ο άνθρωπος δείχνει αγάπη στο πλησίο, είναι οι νορίες, εκκλησίες, μαναστήριες, αρχιερείς, ενωμένοι εν ορθοδοξία και αγάπη, δεν μπορεί ποτέ ο διάβολος να τους πολεμήσει. Αφού άθουμε και κοιτάξουμε στην ιστορία του έθνους μας, αυτή την αγάπη προς τον Θεό και την αγάπη αναμεταξύ μας δείχνει στην ιστορία πως δεν μπορούσε κανένας να μας πολεμήσει. Μα, αγαπητοί μου, περάσανε πολλές αιρέσεις, περάσανε πολλούς πολέμους, περάσανε πολλούς γιωμούς, αλλά δεν μπορούσε κανένας να μας κάνει κακό. Μα αφού τα έθνη απ' έξω κοιτάνε σε εμάς και λένε πώς μπορεί ένα τόσο μικρό έθνος να κρατήσει τόσους αιώνες και αιώνες και αιώνες.
και θαυμάζουν οι ξένοι λαοί. Αλλά αγαπητοί μου, εμείς δεν έχουμε απορία πως ένα μικρό έθνος εκράτησε. Λίγοι είμαστε, αδύναμοι είμαστε. Αλλά όταν εμείς δείχνουμε αγάπη στον Θεό και κρατούμε την Ορθοδοξία, όταν εμείς έχουμε αγάπη αναμεταξύ μας, τότε αγαπητοί μου, αυτό το μικρό Ορθόδοξο έθνος γίνεται μεγάλο, γίνεται πολύ και γίνεται δυνατή, αγαπητοί μου. Τόσο δύναμη έχει η αγάπη προς τον Θεό και αγάπη προς τον συνάδελφο. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, μην κοιτάμε μεταξύ μας ασήμαντα πράγματα. Μην παρεξηγούμαστε ο ένας με τον άλλο και πολλές φορές κρατάμε μούτρα, πολλές φορές μαλώνουμε, πολλές φορές δεν μιλάμε άλλο μεταξύ μας για κουταμάρες και ασήμαντα πράγματα, αγαπητοί μου. Όπου εδώ πέρα τι είναι το μείζον? Αυτή η αγάπη που ο Θεός εσταυρώθη και αναισθήθηκε για την αγάπη των άνθρωπων. Και εμείς δυστυχώς, αγαπητοί μου, κοιτάμε αυτά τα μικρά και ασήμαντα πράγματα και έκρητε ψύχρα στην ψυχή μας και φεύγει μακριά η αγάπη αναμεταξύ μας. Εμείς, αγαπητοί μου, που έχουμε μείνει λίγοι οι Ορθόδοξοι σε όλη τη γη, είναι τώρα ο καιρός για να μπορούμε να πολεμήσουμε όλη αυτή η εχθροί της Εκκλησίας. Ήρθε ο καιρός, αγαπητοί μου, να είμαστε αγαπημένοι μεταξύ μας, να κοιτάει ο ένας τον άλλον, να κοιτάμε τους ασθενείς μας, αυτοί που έχουν ανάγκη, να κοιτάμε αυτοί που είναι πονημένοι και να βοηθάμε ο ένας τον άλλον, αγαπητοί μου. Και έτσι, αγαπητοί μου, σήμερα σε αυτό το σημείο της αγάπης μας δείχνει ο Θεός αγάπη προς την ανθρωπότητα, αγάπη προς εμάς. Εμείς πρέπει αυτή την αγάπη να το δείξουμε στον συνάνθρωπό μας, αγαπητοί μου. Today, these prayers of the Easter Sunday afternoon, it's named the prayers of love. And why does the church, these prayers, these afternoon prayers of the Easter Sunday are named the prayers of love? Because God showed to mankind His love. Adam and Eve sinned, and because of their sin, they lost the paradise, and they found death. The prophets, the wise came, but they could not again raise mankind to where he was in paradise. And Christ Himself came. He wore flesh. He came to earth for the love of man, to teach the Bible, and he all this holy week, He passed the Passion. They hid Him. He had thirst. He had hunger. He suffered for mankind. And finally, He was hung on the cross. And on that cross, how He was hung, His holy blood flowed down and washed away the sin of Adam and Eve. And after the sin was washed away, He was risen, and the holy light of Easter was given to mankind. And this way, man was free from the bound of the devil.
the paradise opened. And Christ, the risen Christ, brought this light. He brought this holy light to mankind. And that's why all these things that happen during this Easter are all which God shows to mankind, His love to man. But one thing we should think, and unfortunately, because of the big confusion and the big fuss of this world, we do not no more look at things that are good for our soul. We're always looking for things that satisfy the flesh. And all this noise is confusing our brain. And we have to leave a little space to think spiritual things, to think about these big days that we celebrate, to think about the risen Christ. And one thing we have to think is that Adam sinned and died, and he died from his sins. But Christ was put on the cross, who never sinned, and he died for us. And from his holy blood that flew was what washed the sin of Adam. How can this fit in our brain? Man sinned and died from the sin. God died on the cross, and He never sinned. But this is how things were to happen. God had to go on the cross, God had to rise again, and this way God washed the sin of mankind and brought this holy Easter to mankind. And from then on, man returned back to his real home, which is the name paradise. This is the thought we should have in our brain. How much love God showed to mankind. So we should never forget that these holy days are days which Christ shows love to us. We should never forget that these days are days that we should thank God for His love. And how do we thank God for this love that He gave us, this holy light, the paradise? We show it through keeping the Orthodox faith and doing good deeds. When man holds his Orthodox faith, when man goes away from sin, and when man tries slowly to accomplish deeds, then that man shows the real appreciation for the love that God showed us this Easter Sunday. So have no fear when you have orthodoxy, when you have the love towards God, then there's no one who can fight. There is no one that can do any harm to us Orthodox people, because we have the holy light of the risen Christ, and this holy light chases away all the evil that are fighting the church, and this holy light at the end will win. Christ is risen. Truly is risen. Και τελειώνοντας, αγαπητοί μου, κάτσε να ξαναπάω στα ελληνικά νομίζω. Τι ελληνικά, κοιτάξτε και τα λέω όλα. Και έτσι τελειώνοντας, αγαπητοί μου, ο σημερινός της αγάπης, εμείς πρέπει να δείξουμε στο Θεό αυτή την απέραντη αγάπη που έδειξε στην ανθρωπότητα, εξέπλυνε με το ίδιο αίμα την αμαρτία του Αδάμ και Εύα,
που ανέβηκε στο Σταυρό και αναστήθηκε και μας έδωσε αυτό το Άγιο Φως της Αναστάσεως, πρέπει κι εμείς να δείξουμε την αγάπη προς τον Θεό, τηρούντας την Ορθοδοξία μυαρετή, αλλά πρέπει και να δείξουμε την αγάπη προς τον Θεό, να έχουμε αγάπη αναμεταξύ μας, αγαπητοί μου. Όταν υπάρχει αγάπη προς τον Θεό, όταν υπάρχει, αγαπητοί μου, αγάπη προς τον συνάνθρωπο, δεν υπάρχει τίποτα που δεν μπορεί να μας πολεμήσει. Τόσα, αγαπητοί μου, αιώνες και αιώνες και αιώνες περάσανε και δεν μπορούσε κανένας να μας πολεμήσει, γιατί δεν πολεμιέται ο Θεός, δεν πολεμιέται το φως της Αναστάσεως. Και έτσι, αγαπητοί μου, ας σηκώσουμε αυτό το φως και να δείξουμε στο Θεό σε αυτό το σπερνό την αγάπη, και να δείξουμε αγάπη στο Θεό, αγάπη στον συνάνθρωπο μας, και έτσι να προχωρήσουμε, και με αυτό το φως δεν μπορεί τίποτα να μας καταβάλει, αγαπητοί μου. Και έτσι εύχομαι σε όλο το κόσμο Χριστός Ανέστη.